Ο Παναγιώτης Παπαδομανολάκης, δημοσιογράφος στο The Press Project. Καλησπέρα. Θέλω να ξεκινήσω και εγώ ευχαριστώντας τον Ηλία για τη μεγάλη τιμή που μου έκανε να παρουσιάσω το βιβλίο του «Η σκιά του Πενταγώνου στη Λατινική Αμερική από τον ψυχρό πόλεμο στον Τραμπ». Μετά τη γενοκτονία των Ινδιάνων και τον επικισμό της γης τους, η Λατινική Αμερική ήταν το πρώτο θύμα της επιθετικότητας του αμερικάνικου ιμπεριαλισμού. Το δόγμα Μονρόε υιοθετήθηκε για να αποκλείσει την παρέμβαση των ευρωπαϊκών δυνάμεων από την Αμερικάνικη Ήπειρο, αλλά στην ουσία εγγενίασε μια νέα εποχή παρεμβατικότητας του αναδυόμενου βορειοαμερικάνικου ιμπεριαλισμού στην περιοχή, την οποία χαρακτήρισε πίσω αυλή του. Με την πάροδο των αιώνων η λογική αυτή μετασχηματίστηκε ανάλογα με τις προτεραιότητες του αμερικάνικου ιμπεριαλισμού και της εκάστοτε διοίκησης, αλλά δεν καταλήφθηκε ποτέ. Πάντα η Αμερική θεωρούταν η πίσω αυλή του αμερικάνικου ιμπεριαλισμού. Κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου, για παράδειγμα, οι παρεμβάσεις των ΗΠΑ στη Λατινική Αμερική καθορίζονται από τις προσπάθειες της ανάσχεσης της Σοβιετικής Ένωσης και την καταστολή των κομμουνιστικών και αριστερών κυβερνήσεων, των κομμουνιστικών και αριστερών κινημάτων ευρύτερα. Επίσης, καθορίζονται και από το στόχο να ανατραπεί η Κουβανική Επανάσταση, δηλαδή η πρώτη σοσιαλιστική επανάσταση στη Λατινική Αμερική, η οποία εξελίχθηκε από τον αντιδικτατορικό αγώνα των Κουβανών απέναντι στην αμερικανοκίνητη, στην υποκινούμενη από τον αμερικάνικο ιμπεριαλισμό χούντα του Μπατίστα. Το βιβλίο ανατρέχει στις παρεμβάσεις του Πενταγώνου στη Λατινική Αμερική, χωρίς να τις αποκόβει από το πλαίσιο στο οποίο εξελίσσονται. Συγκεκριμένα, στο πρώτο κεφάλαιο του βιβλίου γίνεται μια σύντομη αλλά περιεκτική ανασκόπηση της εξωτερικής πολιτικής της Ουάσιγκτον από τον ψυχρό πόλεμο μέχρι σήμερα την εποχή διακυβέρνησης του Ντόναλντ Τραμπ. Κατά τη γνώμη μου, δεν είναι τυχαία αυτή η επιλογή να ξεκινήσει από τον ψυχρό πόλεμο, γιατί το αμέσως προηγούμενο διάστημα, με τη λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, δρομολογείται η πορεία επικράτησης του αμερικάνικου ιμπεριαλισμού, της αμερικάνικης ηγεμονίας δηλαδή, σε παγκόσμιο επίπεδο. Είναι μια τάση η οποία ήδη διαφαίνεται από τις αρχές του 19ου αιώνα, όπως εύστοχα σημειώνει και ο Ηλίας στο βιβλίο. Επιπλέον, το βιβλίο παρουσιάζει τους πυλώνες αυτής της Pax Americana, όπως είναι η παγκόσμια κυριαρχία του δολαρίου και οι αμερικανικές βάσεις για τις οποίες ο Ηλίας αφιερώνει το δεύτερο κεφάλαιο του βιβλίου του. Αυτή δηλαδή η μετάβαση από το ειδικό στο γενικό είναι αυτή η οποία βοηθάει τον αναγνώστη να δει τις αμερικάνικες παρεμβάσεις στη Λατινική Αμερική, όχι αποκομμένες από τη γενικότερη παρέμβαση του αμερικάνικου ιμπεριαλισμού ενάντια στην ανθρωπότητα. Κατά τη διάρκεια μάλιστα της παρουσίασης των ιμπεριαλιστικών παρεμβάσεων στη Λατινική Αμερική, στα επόμενα κεφάλαια του βιβλίου, ο Ηλίας επαναλαμβάνει κάποιες φορές την εναλλαγή μεταξύ της αποεστίασης σε μια γενικότερη εικόνα και της εστίασης ξανά στη Λατινική Αμερική, στην ειδική αυτή περίπτωση, έτσι ώστε το βιβλίο να μην αποτελεί μια απλή παράθεση γεγονότων, δηλαδή μια απλή παράθεση των παρεμβάσεων των ΗΠΑ στη Λατινική Αμερική, αλλά ούτε και να ξεφεύγει σε μια γενικότερη γεωπολιτική ανάλυση. Αντίθετα, χρησιμοποιώντας το εργαλείο του ιστορικού υλισμού, ο Ηλίας συνδέει συνεχώς τα γεγονότα με τις βαθύτερες αιτίες τους. Χάρη σε αυτή την προσέγγιση, το βιβλίο μπορεί να εισάγει τον αναγνώστη στο θέμα των ιμπεριαλιστικών παρεμβάσεων στη Λατινική Αμερική και μάλιστα με τρόπο όχι επιφανειακό. Παράλληλα, ένα πιο εκπαιδευμένο μάτι μπορεί να βρει τις αναλογίες ανάμεσα στις παρεμβάσεις των ΗΠΑ στη Λατινική Αμερική με τις παρεμβάσεις τους στα υπόλοιπα μέρη του κόσμου. Μάλιστα, φαίνεται και από το βιβλίο ότι η Λατινική Αμερική, πέρα από πείραμα αντίστασης, είναι και ένα πειραματόζωο εφαρμογής των νεοφιλελεύθερων και των ιμπεριαλιστικών πολιτικών της Ουάσιγκτον, πράγμα το οποίο το βλέπουμε μέχρι και σήμερα. Και είναι ένα πεδίο δοκιμής αυτών των πολιτικών, όπως το βλέπουμε σήμερα από την Ουκρανία μέχρι τη Δυτική Ασία και από την Αφρική μέχρι τον Ειρηνικό. Ένα ακόμα χαρακτηριστικό του βιβλίου είναι ότι γράφεται τώρα ενώ τα γεγονότα στη Λατινική Αμερική τρέχουν. Η ιμπεριαλιστική επιθετικότητα ενάντια στην περιοχή έχει οξυνθεί αμέσως μετά την εκλογή του Ντόναλντ Τραμπ. Παρότι, όπως είπαμε, καμία προηγούμενη κυβέρνηση δεν άφησε στην ησυχία της στη Λατινική Αμερική και αυτό το σημειώνει ο Ηλίας, ακόμα και η κυβέρνηση Ομπάμα, η οποία για παράδειγμα αποκατέστησε σε έναν βαθμό τις σχέσεις με την Κούβα, δεν σταμάτησε να επιδιώκει την ανατροπή των καθεστώτων εκεί πέρα.
Με την άνοδο του Ντόναλντ Τραμπ έχουμε ουσιαστικά την ανάδειξη ενός νέου μονροϊσμού. Έχουμε μια επιθετική επαναφορά του δόγματος Μονροέ. Όταν βρισκόμουν στη Βενεζουέλα το 2024 για να παρακολουθήσω την παγκόσμια συνάθρηση για μια εναλλακτική κοινωνική ατζέντα, εκεί πέρα από πολλούς ομιλητές υπήρχε η ανησυχία το ότι θα μπούμε σε μια νέα περίοδο επιθετικότητας, άγριας επιθετικότητας της Ουάσιγκτον απέναντι στη Λατινική Αμερική. Αυτό σε πολλούς τότε φάνταζε κουφό. Να θυμηθούμε σε ποια περίοδο ήταν αυτό. Είχαμε τον πόλεμο στην Ουκρανία, είχαμε τη γενοκτονία στη Γάζα και όπως κάποιοι ομιλητές μιλάγαν για τον κίνδυνο να επανέλθει σκληρά η επιθετικότητα στη Λατινική Αμερική. Αυτό το οποίο όλοι λέγανε, ή τουλάχιστον πολλοί όπως το αναφέρανε, είναι το ότι η Ουάσιγκτον, αντιμετωπίζοντας την αποτυχία της να επιφέρει μια στρατηγική ήττα ενάντια στη Ρωσία, στον πόλεμο αντιπροσώπων της Ουκρανίας, την αποτυχία της στους πολέμους ενάντια στην τρομοκρατία στη Δυτική Ασία και τις αντιφάσεις που της γεννάει η πρόσθεσή της με το κράτος δολοφόνο Ισραήλ, αλλά και την άνοδο της λαϊκής δημοκρατίας της Κίνας, που είναι ο στρατηγικός ανταγωνιστής της, την ανταγωνίζεται σε στρατηγικό επίπεδο και μπορεί να βοηθήσει τις χώρες του Παγκόσμιου Νότου να σηκώσουν κεφάλι και να απελευθερωθούν από τα νεοαπικιακά δεσμά της Δύσης, τότε θα επιδιώξει μια επίθεση στην πίσω αυλή της. Ουσιαστικά αυτός ο νέος μονοροϊσμός, ο οποίος δεν είναι επαρχιωτισμός, δεν είναι ένας υπηρωτισμός, αυτό που λένε κάποιοι ότι απλά πλέον οι ισχυροί μοιράζουν τον κόσμο και θα αφήσουν τον Τραμπ να επιτίθεται στη Λατινική Αμερική. Αυτό που κάνει ο Τραμπ είναι μια αλλαγή της πολεμικής ατζέντας, μια προσπάθεια να ανασχέσει τους ανταγωνιστές του στην ίδια την Αμερικάνικη Ήπειρο, να δημιουργήσει μια ζώνη ασφαλείας και μια ζώνη ελέγχου με τον Αμερικάνικο υπεραλισμό και να προετοιμαστεί για τους επόμενους πολέμους, την αντεπίθεσή του ενάντια στη Ρωσία, την επίθεσή του ξανά ενάντια στο Ιράν και στο τέλος την επίθεσή του ενάντια στην Κίνα. Ο νέος μονοροϊσμός αυτός του Ντόναλντ Τραμπ είναι πιο επιθετικός από οποιαδήποτε άλλη εκδοχή του δόγματος Μονρόε έχουμε συναντήσει. Ακόμα και την περίοδο του ψυχρού πολέμου υπήρχε μια δικαιολογία. Η Σοβιετική Ένωση πήγε να βάλει πυράβλους που θα στοχεύανε τις ΗΠΑ. Βέβαια την ίδια στιγμή οι ΗΠΑ στήριζαν πολύ περισσότερο την επιθετικότητα ενάντια στη Σοβιετική Ένωση και την επέκταση του ΝΑΤΟ και όλα αυτά. Παρ' όλα αυτά υπήρχε μια πρόφαση. Τώρα κανείς δεν μπορεί να ισχυριστεί στα σοβαρά ότι οποιαδήποτε χώρα της Λατινικής Αμερικής απειλεί στρατιωτικά τις ΗΠΑ. Και αυτό είναι που κάνει τον νέο μονοροϊσμό πιο επικίνδυνο. Η Ουάσιγκτον δεν αρκείται στο να μην την απειλούν στρατιωτικά. Οι χώρες αυτές έχουν σχέσεις οικονομικές, πολιτικές, συμμαχίες, έχουν και στρατιωτικές συμμαχίες αμυντικού χαρακτήρα, αντιπυραυλικά συστήματα, με τη Ρωσία, με την Κίνα, με το Ιράν. Αλλά οι ΗΠΑ θέλουν να κόψουν οποιαδήποτε σχέση αυτών των χωρών με τον αναδυόμενο πολυπολικό κόσμο. Θέλουν ουσιαστικά δηλαδή να μην υπάρξει μια συμμαχία κρατών, κυβερνήσεων, λαών που μπορούν να σηκώσουν κεφάλι. Η πρόφαση του πολέμου επίσης κατά των ναρκωτικών, την οποία επικαλέστηκε ο Ντόναλντ Τραμπ για να απαγάγει τον νόμιμο πρόεδρο της Βενεζουέλας, Νικολάς Μαδούρο, είναι προκλητική. Η Βενεζουέλα αντιμετώπισε τα ναρκωτικά όταν σταμάτησε να συνεργάζεται με την Υπηρεσία Καταπολέμησης Ναρκωτικών των ΗΠΑ. Τότε έκανε τις μεγαλύτερες κατασχέσεις σκληρών ναρκωτικών. Αντίθετα, οι ΗΠΑ, όπως νομίζω το αναφέρει και ο Ηλίας στο βιβλίο του, χρηματοδότησαν τα επαναστατικά κινήματα, όπως για παράδειγμα τους Κόντρας ενάντια στους Σαντινίστας της Νικαράγουα, μέσω των καρτέλ ναρκωτικών. Επίσης, το εμπόριο ναρκωτικών, το ξέπλυμα από τα κέρδη των ναρκωτικών είναι κανονικά ενσωματωμένο στο παγκόσμιο τραπεζικό σύστημα, που η καρδιά του οποίου είναι οι ΗΠΑ. Στην πραγματικότητα, όπως είπαμε λοιπόν, οι ΗΠΑ δεν επιτρέπουν στους γείτονές τους να χαράξουν μια ανεξάρτητη πολιτική. Δεν επιτρέπουν κανένα ανεξάρτητο πολιτικό σχέδιο, όχι μόνο στη Λατινική Αμερική, που τη θεωρούν και πίσω αυλή τους, αλλά πουθενά στον κόσμο. Γι' αυτό πήγαγαν τον Νικολάς Μαδούρο, τον νόμιμο εκλεγμένο πρόεδρο της Βενεζουέλας, γι' αυτό απειλούν την Κούβα με εισβολή και θα συνεχίσουν να απειλούν και την Νικαράγουα, τον Σαντινίστας, η οποία μαζί με την Κούβα και τη Βενεζουέλα είναι η λεγόμενη τριάδα του κακού, έτσι αποκαλούν αυτές τις τρεις επαναστατικές κυβερνήσεις, αλλά θα απειλούν και κάθε προοδευτική και αριστερή κυβέρνηση της περιοχής. Και κατά τη δικιά μου γνώμη, ο τελικός του στόχος είναι η περικύκλωση της Βραζιλίας, του Λούλα, ούτως ώστε να δημιουργήσουν ασφυξία στη μεγαλύτερη οικονομία της Λατινικής Αμερικής και ιδρυτικό μέλος του BRICS. Γι' αυτό δεν είναι ακριβώς μια περιφερειακή λογική του Τραμπ, αλλά είναι ο αγώνας του αμερικάνικου υπεραλισμού να καταστρέψει τον πολυπολικό κόσμο
και την υποχώρηση που έχει το αμερικάνικο δολάριο. Ένας άλλος λόγος πίσω από την επιθετικότητα της Λατινικής Αμερικής, το είπαν και οι προηγούμενοι ομιλητές, είναι το θετικό παράδειγμα που αποτελούν αυτά τα πολιτικά πειράματα. Για κάθε λαό ο οποίος αγωνίζεται την εξαρτησία του, όπως ο δικός μας λαός. Η αριστερά παγκοσμίως, και ιδιαίτερα η αριστερά στη Δύση, που κατά τη γνώμη μου έχει δηλητηριαστεί από ένα φρόνημα λευκής υπεροχής, πρέπει να σκύψει με σεβασμό και να δει τα πειράματα αυτά και όχι να περιμένει στη γωνία, να σχολιάσει τα αρνητικά ή να καταγγείλει κάθε αντίφασή τους, κάθε υποχώρηση την οποία μπορούν να κάνουν και πρέπει να έχει τη συναίσθηση ότι αυτές οι κυβερνήσεις και αυτοί οι λαοί παλεύουν σε ένα συσχετισμό πολύ χειρότερο από το συσχετισμό που παλεύουμε εμείς και έχουμε χάσει κιόλας. Παράλληλα, και σήμερα ακόμα παραμένει η Λατινική Αμερική ένα πειραματόζωο για πολιτικές, επιθετικές πολιτικές, νεοφιλελεύθερες, υπερελιστικές πολιτικές. Για παράδειγμα, η απαγωγή του Μαδούρο από τη Βενεζουέλα λίγο καιρό μετά μεταφράστηκε στη δολοφονία του ηγέτη της Ισλαμικής Δημοκρατίας του Ιράν. Πολύ περισσότερο δηλαδή, στη Δυτική Ασία. Αυτό το οποίο βλέπουμε στην Κούβα σήμερα, η λιμοκτονία στην Κούβα, πέρα ότι μας θυμίζει τη γενοκτονία των Ινδιάνων που ανέφερα στην αρχή, μας θυμίζει και τη γενοκτονία στη Γάζα και αυτά που γίνονται από το Ισραήλ. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε το ότι αυτό, εγώ δεν το αποκλείω, θα μεταφερθεί ακόμα και στο εσωτερικό κόσμο. Ήδη ο Ντόναλντ Τραμπ απειλεί τη Γρυλανδία προκειμένου να δημιουργήσει τελεσμένα στην Ευρώπη και απειλεί με προσάρτηση. Και δεν πάνε και πολλά χρόνια από τότε που το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, δηλαδή ένα υπεραλιστικό όργανο που συνήθως, πάντα δηλαδή, προοριζόταν για τους λαούς του Παγκόσμιου Νότου, επιβλήθηκε στη χώρα μας. Οι ιδέες αμερικάνικες βάσεις, οι οποίες είναι και στις δικές μας χώρες, είναι εν δυνάμει στρατή κατοχής σε περίπτωση που οποιαδήποτε εναλλακτική πολιτική προσπαθήσει να υλοποιηθεί από μια άλλη κυβέρνηση, από ένα άλλο πολιτικό σύστημα. Τώρα, απέναντι στην απειλή αυτή των ΗΠΑ, απέναντι και στη Λατινική Αμερική, αλλά και σε όλη την ανθρωπότητα, βιβλία όπως αυτό του Ηλία μας βοηθάνε στο να οπλιστούμε ιδεολογικά, να οπλιστούμε πολιτικά, για να σταθούμε δίπλα σε αυτούς τους λαούς, να δείξουμε αλληλεγγύη και να πολεμήσουμε και τον υπεραλισμό στην ίδια μας τη χώρα. Και γι' αυτόν τον λόγο κάνω και εδώ μια πρόταση, την είπα και στον Ηλία προηγουμένως στο μεταξύ μας στην καφετέρια. Θα πρέπει η σκιά του Πενταγώνου στη Λατινική Αμερική να συνεχιστεί, να βγει ένα βιβλίο για τη σκιά του Πενταγώνου στη Δυτική Ασία, τη σκιά του Πενταγώνου στην Άπο Ανατολή, ή μάλλον το πω σωστά στην Ανατολική Ασία, στην Αφρική, και η σκιά του Πενταγώνου στην Ευρώπη, για να μην ξεχνάμε γιατί και στη χώρα μας ποιοι υποκίνησαν τους δικτάτορες, ποιο σύστημα, ποιο υπεραλιστής υποκίνησε η CIA, δηλαδή τους δικτάτορες, να κάνουν το πραξικόπημα, και να μην ξεχνάμε και επιχειρήσεις όπως είναι η Γκλάντιο, η Κόκκινη Προβιά και άλλα παραδείγματα τα οποία είδαμε στην Ευρώπη και τα οποία θα τα ξαναζήσουμε τα επόμενα χρόνια. Ευχαριστώ και πάλι τον Ηλία για την πρόσκληση να παρουσιάσει. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα του Ηλία, θέλεις